Φίλοι μου, κυρίες και κύριοι, καλωσορίσατε για άλλη μία φορά στην εκπομπή Νόστος στη Φύση. Σήμερα θέλω να καθίσετε αναπαυτικά. Σήμερα σας έχουμε πολλά νέα να πούμε και νέα να δείξουμε. Η εκπομπή Νόστος στη Φύση σήμερα θα είναι μία εκπομπή έκπληξη. Η εκπομπή Νόστος στη Φύση έχει συμπληρώσει πλέον χιλιάδες ώρες πτήσης στον τηλεοπτικό αέρα της χώρας μας. Και βέβαια αυτές οι ώρες πτήσης, οι χιλιάδες ώρες πτήσης έγιναν με τη βοήθεια της Καλόε. Η Καλόε είναι ο χορηγός μας, ο συνοδοιπόρος μας, ο αρρωγός μας σε αυτή την προσπάθεια. Είναι η εταιρεία που δημιουργεί και προτείνει προϊόντα που έχουν τη βάση τους στην ελληνική μητέρα γη και σας προτρέπει να τα εντάξετε στην καθημερινότητά σας, στη ζωή σας. Είναι μια εταιρεία που από το πρώτο δευτερόλεπτο σας μίλησε για αξιοπιστία, για ποιότητα, για αποτελεσματικότητα. Και αυτό ακριβώς κάνουμε όλον αυτό το χρόνο που είμαστε εδώ μαζί και τα λέμε. Επεκτηνόμαστε, μεγαλώνουμε, βελτιωνόμαστε, δεν παύουμε ούτε μία στιγμή να είμαστε καινοτόμοι και πρωτοπόροι και γενικώς δεν σταματάμε. Είμαστε εδώ. Και εμείς είμαστε εδώ επειδή μπορούμε να σας κοιτάμε στα μάτια και επειδή πραγματικά ξέρουμε ότι αυτό το οποίο σας προτείνουμε θα κάνει καλό. Θα κάνει καλό για όποιο λόγο και αν το επιλέξετε. Όποιο προϊόν που φέρει την υπογραφή καλό και αν επιλέξετε, ξέρουμε ότι θα κάνει καλό. Γι' αυτό λοιπόν μπορούμε και σας κοιτάμε έτσι, άφοβα στα μάτια. Όπως δεν μπορούν να κάνουν κάποιοι άλλοι, αλλά αφήστε το αυτό, τώρα ξεκινήσαμε, γιατί έχω να κάνω και μια αναφορά σε κάποιες άλλες προσπάθειες που επειδή μην ξεχνάμε ότι αυτό που υπάρχει μέσα στο μπουκάλι είναι που κάνει το αποτέλεσμα, που κάνει τη διαφορά. Όχι το μπουκάλι, όχι η ετικέτα. Ρε παιδιά, βάλτε το μυαλό σας να λειτουργήσει. Μην κλέβετε τα δικά μας. Αυτό σαν μοναδικό σχόλιο για άλλες προσπάθειες που βλέποντας την ανάπτυξη της Καλόε προσπαθούν απλά να αντιγράψουν χωρίς όμως να θυμούνται το βασικότερο. Ότι το πιο σημαντικό απ' όλα είναι η ποιότητα. Η ποιότητα που κρύβεται εδώ πέρα μέσα. Και αυτή τη στιγμή κρατάω ένα από τα στολίδια, ίσως το πολυτιμότερο της Καλόε. Την αλόη της Καλόε. Με πολλούς επιθετικούς προσδιορισμούς που όλοι όμως αξίζουν κυριολεκτικά. Μοναδική, μία και μοναδική, γνήσια και ανώθευτη προϊόν βιολογικής καλλιέργειας ελληνική με 99% τζελ αλόης. 1 λίτρο στο γυάλινο μπουκάλι. Αυτή γνωρίσατε, αυτή εμπιστεύεστε. Μιλάμε λοιπόν για αυτό εδώ το προϊόν, για την αλόη της Καλόε, ένα προϊόν που κυριολεκτικά έχει σπάσει τα κοντέρ, ένα προϊόν που κυριολεκτικά έχει σπάσει τα αταμεία. Σήμερα σας υποσχεθήκαμε νέα πράγματα που θα πούμε και θα δείξουμε. Ας ξεκινήσουμε από τα νέα που θα πούμε. Αυτό εδώ, το πιο γνωστό αν θέλετε προϊόν της Καλόε, σήμερα σας το δίνουμε σε μια καινούρια τιμή. Για πρώτη φορά και θα καταλάβετε σε λίγα δευτερόλεπτα για ποιο λόγο το κάνουμε αυτό. Οι δύο συσκευασίες της αλόης της Καλόε, μέχρι τώρα γνωρίζατε πως από 35 ευρώ ήταν 25 ευρώ η μία, οι 2,50, δώρο τα έξοδα αποστολής και δώρο βέβαια όπως κάνουμε κάθε φορά και μαζί με αυτά βέβαια ένα δώρο αξίας 20 ευρώ. Είτε αυτή την κρέμα ημέρας προσώπου, είτε την αναλγητική κρέμα σώματος. Τι ισχύει για σήμερα? 45 ευρώ. 2 συσκευασίες αλόης της Καλόε. Μαζί με δώρο τα έξοδα αποστολής, όπως ίσχυε πάντα. Και εσείς θα επιλέξετε επίσης και ένα δώρο, την κρέμα ημέρας προσώπου ή την αναλγητική κρέμα σώματος. 45 ευρώ. Και θα μου πείτε γιατί. Επηρεαστήκατε από άλλους που έχουν χαμηλότερες τιμές? Κάντε λίγο έναν υπολογισμό. 45 ευρώ. Κρέμα αξίας 20 ευρώ, δώρο τα έξοδα αποστολής. 2 μπουκάλια της αλόη. Τι βγαίνει, τι περισσεύει πραγματικά? Αυτό λοιπόν είναι το κόσμημα της συλλογής μας, είναι το κόσμημα, αν θέλετε, των προϊόντων μας. Είναι η αλόη της Καλόε, σήμερα οι 2 συσκευασίες 45 ευρώ για πρώτη φορά. Οι 2 χωρίς έξοδο αποστολής και βέβαια με ένα δωράκι που θα επιλέξετε εσείς τώρα που θα τηλεφωνήσετε στο νούμερο αυτό που υπάρχει στις οθόνες σας. Αλλά σήμερα σας υποσχεθήκαμε νέα πράγματα να πούμε και να δείξουμε. Κοντινό εδώ. Με χαρά, με ιδιαίτερη χαρά, πραγματικά, σήμερα σας παρουσιάζω τα 2 νέα στολίδια μας. Δεν δεχθήκαμε σε καμιά στιγμή από το πρώτο δευτερόλεπτο
ούτε μία σταγόνα νερού στο κρασί μας και αναφέρομαι στη ποιότητα των προϊόντων μας. Αυτό λοιπόν που για πρώτη φορά πράττουμε, αυτό που λοιπόν δεχόμαστε, είναι να προσθέσουμε στη μία και μοναδική, στη γνήσια και ανώθευτη με το 99% περιεκτικότητας gel alloys, να προσθέσουμε εκχυλίσματα μοναδικά εκχυλίσματα και όχι χρώματα. Και αυτό το πράττουμε και σας παρουσιάζουμε σήμερα για πρώτη φορά μέσα από την ελληνική τηλεόραση την αλόη της Καλόε με γεύση λεμόνι. Με όλες τις ευεργετικές δράσεις που έχουμε πει όλους αυτούς τους τελευταίους μήνες που έχει η αλόη στο σώμα σας και με επιπλέον λεμόνι μέσα. Επιπλέον αντιοξυδωτική δράση. Ένα λεμόνι την ημέρα, τον γιατρό τον κάνει πέρα. Με άφθονη βιταμίνη C. Εκτός από αντιοξυδωτική δράση, επίσης έχει αντιγυραντική δράση, αντικαρκινική δράση, βοηθάει σε Πάρκινσον και όραση, έχει δράση λιποδιαλυτική, προστατεύει από λοιμώξεις, κρυώματα, γρίπες, βοηθάει επίσης στο έντερο, στα νεφρά μας, στο σηκώτη μας, στο αίμα μας, αλλά και τόσα άλλα. Δράσεις που έρχονται και παντρεύονται με τις αντίστοιχες δράσεις της αλόης για ακόμα πιο ισχυρά αποτελέσματα. Και βέβαια, η ίδια αλόη, η αλόη που γνωρίσατε, η αλόη που δοκιμάσατε, η αλόη που εμπιστευθήκατε, η αλόη που αγαπήσατε, τώρα και με εκχύλισμα φράουλας. Η φράουλα τώρα έχει αντιοξυδωτικές, αντικαρκινικές, αντιφλεγμονώδεις και καρδιοτονωτικές ιδιότητες χάρη στη μεγάλη περιεκτικότητα σε φενόλες. Είναι αυτές που ευθύνονται για το χαρακτηριστικό κόκκινο χρώμα που έχουν οι φράουλες και βιταμίνη Α και Σ βέβαια. Επίσης έχει ευεργετική δράση στην όραση αλλά και στην πρόληψη και καλύτερη ρύθμιση του διαβήτη τύπου 2. Τα φυτοθρεπτικά συστατικά της φράουλας φροντίσαμε να δένουν άριστα με αυτά της αλόης, ενισχύοντας τα ήδη πολλά και γνωστά ωφέλη της δεύτερης. Επιλέγοντας λοιπόν είτε αλόη με λεμόνι, είτε αλόη με φράουλα, τώρα ξέρετε πως εκτός από την υπέροχη γεύση που θα διαλέξετε ανάλογα βέβαια με το γούστο σας, και να θυμίσω εδώ 3 πλέον οι γεύσεις της αλόης, κλασική, γεύση λεμόνι, γεύση φράουλα, έτσι. Θωρακίζετε επίσης τον οργανισμό σας με πολλά πανίσχυρα συστατικά που θα λειτουργήσουν είτε για πρόληψη είτε για αντιμετώπιση μικρών και μεγάλων προβλημάτων υγείας. Γιατί το κάνουμε αυτό? Πολύ απλά, κάποιοι μας έλεγαν ότι η γεύση της γνήσιας αλόης δεν μας ικανοποιεί τόσο πολύ. Εμείς εδώ την έχουμε, δεν θα σταματήσουμε να την υποστηρίζουμε και να σας την προτείνουμε κάθε στιγμή. Αλλά για όλους εσάς τους υπολείπους, όπως επίσης και για παιδιά που θα αναφερθώ σε λίγο, σας προτείνουμε απλά να επιλέξετε το καλύτερο για σας. Τι προτιμάτε? Και να σας πω κάτι. Από τα προϊόντα της Καλόε, τα δύο συγκεκριμένα αυτά που σας προτείνουμε σήμερα, την αλόη με εκχύλισμα λεμονιού και την αλόη με εκχύλισμα φράουλας, υπάρχει μόνο ένα πρόβλημα. Ποιο είναι αυτό? στη γεύση? Είναι τόσο εξαιρετική που μπορεί πολύ απλά να γίνει εθιστική. Προσοχή λοιπόν στη δοσολογία, μην το πίνετε σαν λεμονάδα και σαν χυμό φράουλας. Είναι η αλόη με 99% gel, με όλες τις ευεργετικές εκείνες ιδιότητες της αλόης στο σώμα μας που γνωρίζετε. Και κάντε το τώρα. Γιατί λοιπόν, σας έλεγα προηγουμένως, κατεβάσαμε την αλόη, αυτή που γνωρίζετε, στα 45 ευρώ τις δύο συσκευασίες? Γιατί πολύ απλά κρατήσαμε στην ίδια τιμή αυτή που γνωρίζετε, στα 50 ευρώ οι δύο συσκευασίες, από 70-50, αυτά τα δύο προϊόντα που σας προτείνουμε σήμερα. Την αλόη με εκχύλισμα λεμόνι και την αλόη με εκχύλισμα φράουλας. Είτε θέλετε δύο συσκευασίες με γεύση λεμόνι, είτε δύο συσκευασίες με γεύση φράουλας. Σας προτείνουμε ανεπιφύλακτα να τις δοκιμάσετε τώρα. Και για του λόγου του αληθές, μπροστά στα μάτια σας, ελπίζω να μην πάθω κι εγώ αυτό που μόλις πριν από λίγο σας έλεγα, αν και πολύ φοβάμαι πως κάπως έτσι θα γίνει. Να μια δόση πολύ ικανοποιητική για να ξεκινάτε την μέρα σας. Και άλλη μία τόση, θα δοκιμάσω και το λεμόνι όπως καταλαβαίνετε, για να κλείνετε την ημέρα σας. Η Καλόε ήρθε για να μείνει. Το αποδεικνύει κάθε μέρα. Δημιουργώντας και προτείνοντας μοναδικά προϊόντα. Πιστέψτε με, αυτή τη στιγμή που κάθομαι εδώ μου έχει έρθει ήδη η γεύση στην μύτη.
στην υγειά σας, μπορείτε, όπως βλέπετε, όπως κάνω και εγώ αυτή τη στιγμή, και να τα συνδυάζετε, αν έτσι σας αρέσει. Πραγματικά μοναδική γεύση που δεν θα αφήσει ανικανοποίητο ούτε έναν. Και μια που μίλησα για ανικανοποίητους, χαίρομαι που όλο αυτό το διάστημα έχουμε αποκτήσει μεταξύ μας μία σχέση. Τα λέμε ακόμα και στο δρόμο καμιά φορά. Και μου μιλάτε για την αλόη. Ένας κύριος μάλιστα ήρθε και μου είπε, εγώ πίνω καλόη. Μου άρεσε. Μου άρεσε πολύ που το όνομα της καλόε συνδέθηκε τόσο πολύ με την αλόη, γιατί εμείς είμαστε αυτοί. Κάποιος άλλος μου είπε, την κάνατε μόδα. Όχι ρε παιδιά, δεν είναι μόδα. Είναι ανάγκη. Και αυτή την ανάγκη, για να νιώσετε καλύτερα, να δείξετε καλύτερα, να είστε καλύτερα στην καθημερινότητά σας, η καλόε είναι εδώ και την υποστηρίζει. Με νέα προϊόντα και νέες συσκευασίες, τηλεφωνήστε τώρα. Τηλεφωνήστε τώρα. Και να κάνω και μία τελευταία σκέψη. Κάποιος από εσάς μπορεί να προτιμάει λεμόνι με τη κλασική γεύση ή να θέλει να τα δοκιμάσει πριν να αποφασίσει τι να επιλέξει. Αν κάποιος λοιπόν, είπαμε, οι δύο συσκευασίες της κλασικής, ας την ονομάσω έτσι αυθαίρετα, της κλασικής λοιπόν αλόης της καλόε, είπαμε 45 ευρώ. Αυτές οι δύο με γεύση λεμόνι ή φράουλας είπαμε 50, 47,5 ευρώ. Αν θέλετε μία και μία. Δώρο τα έξοδα αποστολής σε όλες των περιπτώσεων. Και δώρο επίσης σε όλες των περιπτώσεων ένα από αυτά τα δύο προϊόντα της καλόε, επίσης που φέρουν την υπογραφή της καλόε, αξίας περίπου 20 ευρώ. Ένα από τα δύο. Μιλάτε με τον κύριο ή την κυρία στο τηλεφωνικό κέντρο, στο νούμερο που βλέπετε αυτή τη στιγμή στις οθόνες σας και λέτε θέλω τη κρέμα ημέρας προσώπου μαζί με τα υπόλοιπα που θα έρθουν στο σπίτι μου ή θέλω την αναλγητική κρέμα σώματος. Αρτηριακή πίεση, χολυστερίνη, ζάχαρο, δυσκολιότητα. Η λύση στα προβλήματα του οργανισμού λέγεται καλόε. Με 99% καθαρή βιολογική αλόη που παράγεται στην ελληνική γη με πάνω από 200 ενεργά συστατικά για δύναμη, ευεξία και ομορφιά. Συμβάλλει στην αποτοξίνωση, στη μείωση της χολυστερίνης, στη ρύθμιση του ζαχάρου, στην καταπολέμηση των πόνων στις αρθρώσεις. Αξιοποιήστε τις ευεργετικές ιδιότητες της αλόης και βοηθήστε τον οργανισμό σας χρησιμοποιώντας καθημερινά καλόε. Από τότε που χρησιμοποιώ την ελληνική αλόη βέρα, νιώθω ευεξία, δύναμη και πολύ φρεσκάδα. Αν θέλετε να νιώσετε κι εσείς το ίδιο, να παίρνετε καθημερινά την ελληνική αλόη βέρα. Γιατί το μόνο που μας έμεινε είναι η υγεία μας. Ας την προστατέψουμε. Η καθημερινότητά μου είναι πολύ δύσκολη. Τα παιδιά, η δουλειά, να φροντίσω το σπίτι. Κι όμως, παίρνοντας καθημερινά ελληνική αλόη βέρα, αντιμετωπίζω τις δυσκολίες της καθημερινότητας. Ξεκινήστε και εσείς με αλόη βέρα. Θα σας ανταμείψει σίγουρα. Το πρώτο ελληνικό προϊόν γνήσιας αλόης που μπήκε στα σπίτια σας, τώρα και σε δύο νέες, υπέροχες γεύσεις φράουλα ή λεμόνι από φυσικά εκχυλίσματα. Το αγαπήσατε, το προτιμάτε και σας το ανταποδίδουμε με μια μεγάλη προσφορά. Κάνοντας τώρα την παραγγελία σας, τα 2 λίτρα καλόε μόνο με 45 ευρώ και τα 2 λίτρα φράουλα ή λεμόνι μόνο με 50 ευρώ. Μαζί, μια κρέμα προσώπου με αλόη ή μια αναλγητική κρέμα για τους πόνους, δώρο αξίας 20 ευρώ. Τηλεφωνήστε τώρα. Πολλοί λοιπόν από εσάς ανάμεσα σε όλα τα άλλα με έχουν ρωτήσει κατά καιρούς αν κάνει για παιδιά. Η απάντηση είναι μία και πολύ απλή. Φυσικά και κάνει. Όχι απλά κάνει, επιβάλλεται για τα παιδιά μας. Από 5 ετών και πάνω. Όχι πως δεν μπορούν και μικρότερες ηλικίες, απλά εντάξει, εμείς λέμε κάπου εκεί. Λίγο πριν το ξεκίνημα του σχολείου, που το παιδί χρειάζεται προστασία από ιώσεις που ξεκινούν τώρα, από λοιμώξεις του αναπνευστικού, που χρειάζεται ενέργεια, δύναμη, καθαρό μυαλό, διάβγεια κλπ. Φυσικά και κάνει για παιδιά. Γι' αυτό άλλωστε και δημιούργησε η καλόε και την γνήσια, μία και μοναδική ανώθευτη αλόη με 99% περιεκτικότητα τζέλ αλόης, την γνωστή της αλόη και με εκχύλισμα φράουλας. Για τα παιδιά κυρίως, αλλά και για τους ενήλικες, οι οποίοι μας είχαν παραπονεθεί σε κάποια στιγμή, όπως έλεγα και προηγουμένως, ότι δεν ήταν και ιδιαίτερα τερψιλαρίγκια η γεύση της αλόης, τουλάχιστον για αυτούς ήταν περίπου ένα 5 με 10%. Να λοιπόν, διαλέξτε γεύση λεμόνι ή γεύση φράουλα. Και όταν μιλάω για γεύση, εδώ δώστε μου 10 δευτερόλεπτα. Μιλάμε για κατοχυρωμένη, πατενταρισμένη διαδικασία δημιουργίας του εκχυλίσματος λεμονιού και φράουλας. Δεν είναι
δεν είναι, φίλοι μου, χρωστική. Που σημαίνει ότι και αυτό από μόνο του, το κάθε συστατικό, το λεμόνι, η φράουλα, διατηρεί μαζί με την αλόη, διατηρεί όλες εκείνες τις ευεργετικές δράσεις που έχει η αλόη, αλλά και το λεμόνι και η φράουλα στο σώμα μας. Λοιπόν, σήμερα δεν θα αναφερθούμε ιδιαίτερα στο τι κάνει η αλόη. Τα έχουμε πει ένα χρόνο τώρα, τα λέμε σχεδόν καθημερινά. Ο Δημήτρης, βέβαια, ο σκηνοθέτης μας, μπορεί αριστερά ή δεξιά μου να βάζει μερικά από τα ευεργετικά. Τι να αναφέρω, τη δράση της αλόης στο πεπτικό μας σύστημα, αυτό που έλεγα πριν για τα παιδιά, που ισχύει και για τους μεγάλους, ότι μας προφυλάσσει, θωρακίζει την άμυνά μας, έτσι ώστε να κινδυνεύουμε λιγότερο τώρα το χειμώνα από ιώσεις, λοιμώξεις του αναπνευστικού και άλλα κακά που καραδοκούν, ότι κάνει καλό στις αρθρώσεις μας. Ναι, θα σας τα γράψει ο Δημήτρης δίπλα. Σήμερα θέλω να πούμε άλλα πράγματα καινούρια και σήμερα θέλω να μιλήσουμε κυρίως για αυτά τα δύο καινούρια εξαιρετικά μοναδικά προϊόντα της Καλόε. Για την αλόη με εκχύλισμα φράουλας και για την αλόη με εκχύλισμα λεμονιού, που με είδατε προηγουμένως να δοκιμάζω και πιστέψτε με, αυτό που έλεγα ότι η γεύση κινδυνεύει να γίνει εθιστική, πραγματικά είναι αληθινό. Είναι μια εξαιρετική γεύση, δεν θα δυσαρεστήσει κανένα παιδί, δεν θα δυσαρεστήσει κανέναν ενήλικα. Και επειδή όση ώρα μιλάμε, έχω και μια ενημέρωση από το τι γίνεται στο τηλεφωνικό κέντρο. Μία από τις ερωτήσεις που παίζουν πάρα πολύ και υπάρχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και για άλλη μια φορά σας ευχαριστούμε μέσα από την καρδιά μας. Η Καλόε σας ευχαριστεί μέσα από την καρδιά της και υπόσχεται ότι ούτε σε μια στιγμή δεν θα προδώσει αυτή τη σχέση εμπιστοσύνης. Μια από τις ερωτήσεις λοιπόν που έχουν γίνει αρκετές φορές είναι κατά πόσο μπορούν να δοκιμάσουν την παλιά, να πάρουν την κλασική αλόη, σε καμιά των περιπτώσεων παλιά. Εγώ αυτή θα συνεχίσω, ειλικρινά σας μιλάω, ακριβώς επειδή την γνώρισα, την αγάπησα και την εμπιστεύομαι. Και αν μπορούν να τη συνδυάσουν με κάποια από τις άλλες δύο γεύσεις, είτε τη γεύση φράουλας, είτε τη γεύση λεμόνι. Είπα και προηγουμένως, ναι, από 70 ευρώ, 47,5 αν θέλετε αυτό το συνδυασμό. 47,5 με δώρο τα έξοδα αποστολής και βέβαια δώρο είτε αυτή την αναλγητική κρέμα σώματος θα χρειαστεί τώρα τους μήνες που ακολουθούν, έτσι, είτε τη κρέμα ημέρας προσώπου, γιατί σε καμιά στιγμή δεν παύουμε να θέλουμε να δείχνουμε, εκτός από το να νιώθουμε και να είμαστε, να δείχνουμε και καλύτερα, έτσι. Δώρο αξίας 20 ευρώ. Να το επαναλάβω και πάλι ρε παιδιά, 45 ευρώ ή 47,5 ή 50 εφόσον αποφασίσετε να πάρετε δύο συσκευασίες με γεύση φράουλα ή δύο συσκευασίες με γεύση αλόη ή να τα μιξάρετε ένα και ένα, έτσι απλά για να τα δείτε. 50 ευρώ, ένα δώρο αξίας 20 ευρώ, δώρο τα έξοδα αποστολής. Λοιπόν, αξίζει τον κόπο να ρισκάρετε και να αγοράζετε από μαγαζιά που κρύβονται, επειδή έχουν ένα ευρώ φθηνότερα, υποτίθεται, γιατί πρέπει να δείτε και τα ml. Πολλά από αυτά είναι 750 ml. Όχι, εμείς παραμένουμε στο κλασικό, γνωστό αυτό μπουκάλι της αλόης της Καλόε, το γυάλινο του 1 λίτρου. Πολύ απλά. Απλά αυτό που κάναμε σήμερα και είμαστε εδώ για να το βροντοφωνάξουμε, να το ακούσετε και να το προτιμήσετε, γιατί μετά θα με θυμηθείτε κυριολεκτικά. Αυτό που απλά κάναμε σήμερα είναι τώρα που ξεκινάει μια καινούργια περίοδος, όχι ενδεχομένως και τόσο καλή, πολλά καραδοκούν, έτσι εμείς φροντίσαμε να σας τη γλυκάνουμε λίγο περισσότερο, χωρίς να σας στερήσουμε ούτε ένα από εκείνα τα ευεργετικά που προσθέτει στο σώμα και στην εμφάνισή μας η αλόη. Σήμερα λοιπόν σας γλυκαίνουμε, εάν και εφόσον προτιμήσετε την αλόη με γεύση φράουλας ή την αλόη με γεύση λεμονιού. Και αναφέρομαι, θα το επαναλάβω μια δεύτερη φορά, γιατί είμαι πολύ περήφανος γι' αυτό, αναφέρομαι σε ειδική, πατενταρισμένη, κατοχυρωμένη διαδικασία παραγωγής των εκχυλισμάτων φράουλας και λεμονιού και όχι σε χρωστικές. Όχι σε σκόνες. Λοιπόν, υπάρχει και ένα site. Θέλετε να δείτε όλα μας τα προϊόντα, έχουμε και άλλα, δεκάδες κωδικούς. Ό,τι φέρει την υπογραφή καλό, το επαναλαμβάνω εδώ. Για άλλη μία φορά. Είναι καλό. Λοιπόν, υπάρχει και ένα site. Kaloe.gr. Μπείτε μέσα, δείτε τα προϊόντα μας, διαβάστε αρθράκια, βρείτε νέα μας, βρείτε και εμάς τους ίδιους. Γιατί τι έλεγα προηγουμένως, μεγαλώνουμε, επεκτηνόμαστε, βελτιωνόμαστε, δεν σταματάμε δευτερόλεπτα να καινοτομούμε. Στο επεκτηνόμαστε, κυριολεκτούμε. Θα μας βρείτε τώρα και σε πολλά άλλα μέρη.
Όλα αυτά τα νέα μας λοιπόν στο kaloe.gr. Αρτηριακή πίεση, χολυστερίνη, ζάχαρο, δυσκολιότητα. Η λύση στα προβλήματα του οργανισμού λέγεται Kaloe. Με 99% καθαρή βιολογική αλόη που παράγεται στην ελληνική γη με πάνω από 200 ενεργά συστατικά για δύναμη, ευεξία και ομορφιά. Συμβάλλει στην αποτοξίνωση, στη μείωση της χολυστερίνης, στη ρύθμιση του ζαχάρου, στην καταπολέμηση των πόνων στις αρθρώσεις. Αξιοποιήστε τις ευεργετικές ιδιότητες της αλόης και βοηθήστε τον οργανισμό σας χρησιμοποιώντας καθημερινά Kaloe. Από τότε που χρησιμοποιώ την ελληνική αλόη βέρα, νιώθω ευεξία, δύναμη και πολύ φρεσκάδα. Αν θέλετε να νιώσετε κι εσείς το ίδιο, να παίρνετε καθημερινά την ελληνική αλόη βέρα. Γιατί το μόνο που μας έμεινε είναι η υγεία μας. Ας την προστατέψουμε. Η καθημερινότητά μου είναι πολύ δύσκολη. Τα παιδιά, η δουλειά, να φροντίσω το σπίτι. Κι όμως, παίρνοντας καθημερινά ελληνική αλόη βέρα, αντιμετωπίζω τις δυσκολίες της καθημερινότητας. Ξεκινήστε και εσείς με αλόη βέρα. Θα σας ανταμείψει σίγουρα. Το πρώτο ελληνικό προϊόν γνήσιας αλόης που μπήκε στα σπίτια σας, τώρα και σε 2 νέες, υπέροχες γεύσεις φράουλα ή λεμόνι από φυσικά εκχυλίσματα. Το αγαπήσατε, το προτιμάτε και σας το ανταποδίδουμε με μια μεγάλη προσφορά. Κάνοντας τώρα την παραγγελία σας, τα 2 λίτρα Kaloe μόνο με 45 ευρώ και τα 2 λίτρα φράουλα ή λεμόνι μόνο με 50 ευρώ. Μαζί, μια κρέμα προσώπου με αλόη ή μια αναλγητική κρέμα για τους πόνους δώρο αξίας 20 ευρώ. Τηλεφωνήστε τώρα. Όλους αυτούς τους μήνες, πολλοί είναι αυτοί που με πλησιάζουν όταν τύχει και βρεθούμε κάπου μαζί και μου λένε «Μα όλα αυτά για την αλόη που λες εκεί στην τηλεόραση είναι αληθινά?» Λοιπόν, δεν θα δειλιάσω σήμερα και θα βγάλω στον αέρα έναν πρώτο μου ξάδερφο, με τον οποίο είχαμε να συναντηθούμε αρκετά χρόνια και ο οποίος και αυτός με είδε στη τηλεόραση και έκανε ακριβώς την ίδια ερώτηση. Είναι ο Δημήτρης. Δημήτρη, καλησπέρα. Καλησπέρα. Για πες μου λιγάκι τι έγινε ακριβώς. Πριν 4 χρόνια περίπου ένιωσα έναν πόνο στο γόνατο, σαν να μου κόπηκε το γόνατο. Από εκεί και πέρα για 3 χρόνια πήγα σε κάποιον ορθοπαιδικό, έπρεπε να κάνουμε μαγνητική, μου είπε πως πρέπει να πάμε για εγχείρηση. Εγώ λόγω δουλειάς έχω ταβέρνα, δεν μπορούσα να κάνω όλα αυτά και επί 3 χρόνια το άφηνα έτσι. Τελικά κατάντησα να κουτσένω, δεν μπορούσα να γυρίσω το πόδι μου ούτε δεξιά ούτε αριστερά ούτε πίσω, ούτε κάλτσα να βάλω, μόνος τίποτα, ούτε να σκύψω, να το λυγίσω να σκύψω. Εσύ όμως, Δημήτρη, την πρώτη φορά που μου τηλεφώνησες, μου είπες, και τώρα βέβαια προδίδουμε και το ιατρικό σου ιστορικό, άλλο με είχες δει εκεί να λέω, ότι για το μεταβολικό σύνδρομο, για λίγο ζάχαρο, λίγο χολυστερίνη. Ναι. Μπράβο. Κάποιος μου σύστησε, μου έφερε σαν και μία γλάστρα, την αλόη, για το γόνατό μου. Εγώ δεν τον πολύ πίστεψα, την γλάστρα την έχω ακόμη. Και μια μέρα τυχαία σε είδα στην τηλεόραση, λέω αυτός ο Δημήτρης, ξέρω εγώ, να πάρω να του ρωτήσω και για το σύνδρομο που έλεγες, λίγα κιλά, λίγο κάπνισμα, λίγο ζάχαρο, λίγο απ' όλα, σαν ειδικός κάτι θα γίνει. Και γι' αυτό σε επικοινωνήσαμε τότε πριν 3 μήνες, μου είπες ότι θα με ωφελήσει. Το χαρακτηριστικό όσον αφορά τη δικιά μου πλευρά, Δημήτρη, είναι, και τώρα βέβαια κάποιοι θα μας κατηγορήσουν ότι έβγαλε τον ξάδερφό του να μιλήσει για τα ευεργετικά αποτελέσματα της αλόης. Είναι 100% αληθινή αυτή η ιστορία που ακούτε και εγώ σας είπα δεν δειλιάζω να βγω με τον ξάδερφό μου τον Δημήτρη και να μιλήσουμε έτσι δημόσια. Το αστείο είναι, Δημήτρη, ότι την πρώτη φορά δεν μου είχες πει καθόλου για το γόνατό σου. Και πες μου τι έγινε τη δεύτερη φορά που μου τηλεφώνησες. Ναι, γιατί δεν περίμενα. Όταν την πήρα την αλόη αυτή για 2 μήνες περίπου, στους 2 μήνες επάνω, εντάξει, και το πεπτικό μου έστρωσε, δεν είχα κάποια φουσκώματα που είχα παλιά, κάτι, όλα αυτά τα διάφορα, αλλά παρατήρησα ότι δεν κουτσένω πλέον, εντελώς τυχαία το παρατήρησα, ότι δεν κουτσένω πλέον, γυρίζω το πόδι μου όπως θέλω, δεν πονάω και τότε σου πήρα τηλέφωνο για να σου πω ότι Δημήτρη,
Για άλλο πράγμα την πήρα, αλλά με ωφέλισε πάρα πολύ σε αυτό το πράγμα. Δηλαδή το πόδι μου είναι εντελώς φυσιολογικό, δεν έχω κανένα πρόβλημα πλέον. Το ζάχαρό μου έχει ελαττωθεί σε κάποιον βαθμό, το πεπτικό μου λειτουργεί μια χαρά και όλα αυτά επειδή ένας φίλος μου σύστησε την αλόη, σου είπα, και μου έφερε μια γλάστρα, αλλά λέω τώρα τι να ξέρει αυτός, και βλέποντάς εδώ να πάρω έναν του Δημήτρη τηλέφωνο και να το ρωτήσω αν μπορώ να την πάρω ή όχι. Και τελικά... Και πολύ καλά έκανες και ξέρω ότι έχεις γίνει φανατικός και συνεχίζεις και χαίρομαι γι' αυτό, γιατί ανάμεσα σε όλα τα άλλα μου είπες και το εξής καταπληκτικό, που συνήθως κάποιοι τους βάζουν να το πούνε έτσι για διαφημιστικούς λόγους. Μου είπες, έχω να πάρω παυσίπονα που έπαιρνα κάθε μέρα. Πόσο καιρό, ναι, Δημήτρη? Και εγώ και η γυναίκα μου, λόγω δουλειάς ορθοσασίας, μιλάμε ότι είμαστε όρθιοι 14-15 ώρες την ημέρα, ειδικά τώρα το καλοκαίρι. Κάθε βράδυ κοιμόμασταν με παυσίπονα. Από πόνους στα πόδια, στα χέρια, στη μέση. Και μου είπες ότι πλέον το δίνεις... Τώρα εδώ και 2 μήνες σχεδόν τα έχουμε σταματήσει. Και μου είπες ότι το δίνεις και στον γιο πλέον, έτσι, με δικιά σου πρωτοβουλία. Πίνουμε και η γυναίκα μου πίνει την αλόη. Και το έχεις δώσει και στον γιο. Ναι, και ο γιος μου, γιατί και αυτός είχε ένα πρόβλημα με το γόνατό του, και αυτός την παίρνει. Ωραία, την παίρνει όλη η οικογένεια δηλαδή. Και... Τώρα θα το πω, εντάξει, θα το πω. Εντάξει. Πες το, Δημήτρη, πες το. Τελευταία φορά πριν 1 μήνα περίπου πήρα και την, λόγω επειδή δουλεύουμε με φριτέζες, με ψισταριές, καιγόμαστε και στο πρόσωπο από λάδια. Ζήτησε η γυναίκα μου να την πάρω και την κρέμα που είναι για την αναζωογόνηση του δέρματος. Ναι. Προχθές μία φίλη της που την είδε, του λέει, μπορείς να μπει σε παρακαλώ, τι κρέμα παίρνεις, τι είναι το πρόσωπο σου έτσι. Εξαφανίζονται πραγματικά τα σημάδια από τα καψίματα, πραγματικά. Σε 10-15 μέρες Δημήτρη, εξαφανίζονται. Γελάω, ξέρεις γιατί? Την άλλη φορά θα έρθω να σε πάρω να πω από πού είσαι, δεν έχεις πρόβλημα, έτσι, από πού μιλάμε τώρα? Όχι, δεν έχω πρόβλημα. Ωραία. Στην Ασπροβάλτα είναι ο Δημήτρης και έχει και πολύ καλή ταβέρνα, να πάτε εκεί να σας περιποιηθεί. Να πω ότι την άλλη φορά γελάω γιατί σε σκέφτομαι την άλλη φορά να σε δω δίπλα μου να κάνεις τον παρουσιαστή. Αν δέχεσαι, ξάδερφε, να σε φωνάξω μία μέρα. Λοιπόν, να είσαι καλά, χαιρετισμούς σε όλη την οικογένεια. Έγινε, Δημήτρη μου. Χίλια ευχαριστώ. Και εγώ ευχαριστώ και πάνω απ' όλα την εταιρεία, γιατί πραγματικά με βοήθησε πάρα πολύ. Να είσαι καλά, θα επικοινωνήσουμε, ξάδερφε. Ευχαριστώ πραγματικά πολύ. Ευχαριστώ πολύ, γεια. Νιώθω πραγματικά την ανάγκη να σας ευχαριστήσω όλους εσάς που όλους αυτούς τους μήνες, ξεπεράσαμε τον χρόνο πλέον, που είμαστε εδώ μαζί και τα λέμε, έχετε αγκαλιάσει και έχετε πιστέψει τόσο πολύ αυτή την προσπάθεια. Πραγματικά την αγκαλιάσατε και την πιστέψατε σαν να ήταν δική σας. Αυτά τα λόγια που ακούμε καθημερινά, στην καθημερινή τηλεφωνική και όχι μόνο τηλεφωνική επικοινωνία που έχουμε μεταξύ μας, που έχουμε αναπτύξει μεταξύ μας, είναι μοναδικά και ειλικρινά σας ευχαριστούμε μέσα από την καρδιά μας. Επειδή είπα για επικοινωνία, απλά υπενθυμίζω kaloe.gr, μπείτε, βρείτε μας, δείτε όλα μας τα προϊόντα, μάθετε νέα μας, διαβάστε άρθρα, μάθετε πού είμαστε, μάθετε πού ακόμα μπορείτε να μας βρείτε. Γιατί μεγαλώνουμε, αναπτυσσόμαστε, επεκτηνόμαστε διαρκώς και είχαμε υποσχεθεί κάτι με αφορμή το περίπτερο που έχουμε στην Ερμού 22 με τα προϊόντα της Kaloe, εδώ στη Θεσσαλονίκη, ότι αν δεν έρθετε εσείς εκεί, θα έρθουμε εμείς εσάς. Πολύ σύντομα, γιατί ετοιμάζονται ήδη εγκαταστάσεις, σας έχουμε νέα. Αν θέλετε να τα μάθετε λίγο νωρίτερα, kaloe.gr. Σας ευχαριστούμε μέσα από την καρδιά σας. Υπάρχει ένα τηλεφωνικό νούμερο κάθε δευτερόλεπτο του 24ωρου, κάθε δευτερόλεπτο στη διάθεσή σας είναι αυτό που διαβάζετε αυτή τη στιγμή στην οθόνη σας, με το οποίο μπορείτε να έρχεστε σε τηλεφωνική επαφή μαζί μας, να ρωτάτε, να μαθαίνετε και κυρίως να παραγγέλνετε, γιατί σήμερα σας έχουμε μια μοναδική, εξαιρετική προσφορά πέρα από τη συνηθισμένη. Αλλά και τη συνηθισμένη την έχουμε κάνει πιο δελεαστική, πιο ελκυστική, γιατί είναι και δύσκολη η καιρή. Αυτά τα 2 μπουκάλια που βρίσκονται σε αυτή τη συσκευασία μέσα, μέχρι και πριν από λίγες μέρες τι σας λέγαμε, από 70-50 ευρώ δώρο τα έξοδα αποστολής, συν ένα δώρο που εσείς επιλέγετε. Σήμερα, για εσάς τους κλασικούς που δεν σας αρέσει να αλλάζετε, που παραμένετε σταθεροί εκεί που γνωρίζετε, που έχετε δει αποτελέσματα. 45 ευρώ.
Δώρο τα έξοδα αποστολής, οι δύο ίδιες συσκευασίες στο γυάλινο μπουκάλι του 1 λίτρου γνήσια, ανώθευτη, μοναδική ελληνικής βιολογικής παραγωγής καλλιέργεια. Στη πόσιμη μορφή της. Δώρο τα έξοδα αποστολής, διαλέγετε και μία κρέμα ημέρας προσώπου ή αναλγητική κρέμα σώματος, ένα από τα δύο, αξίας περίπου 20 ευρώ. Σήμερα όμως σας έχουμε την καινούρια μας πρόταση. Σήμερα σας μιλάμε για πρώτη φορά, μέσα από την εκπομπή Νόστος στη Φύση, για αυτά τα δύο καινούρια καμάρια μας. Την γνήσια αλόη, έτσι όπως ακριβώς τη γνωρίζετε από το μπουκάλι αυτό, με εκχύλισμα λεμονιού στη μία περίπτωση και με εκχύλισμα φράουλα στη δεύτερη περίπτωση. Με εξίσου ευεργετικά αποτελέσματα για το σώμα, τη ψυχή και την εμφάνισή μας. Να αναφερθώ λίγο σε αυτά. Σήμερα είπαμε ότι θα με βοηθήσει ο σκηνοθέτης μας και θα τα βάζει εδώ ή αριστερά ή δεξιά μας, γραμμένα για να έχω το χρόνο να πω περισσότερα σχετικά με τα καινούργια προϊόντα μας. Τι να πρωτοθυμίσω. Βελτιώνει ζάχαρο, χολυστερίνη πίεση, βελτιώνει πόνους αρθρώσεων, βελτιώνει την καρδιά μας, την κυκλοφορία του αίματος. Κάνει τόσα πολλά πράγματα. Αλλά τι φρόντισα να πω στην αρχή της σημερινής μου παρουσίας εδώ, ότι η αλόη, σε όποια μορφή της, αλλά εμείς τη βάλαμε και με γεύση φράουλα για να γίνει πιο ελκυστική, κάνει και για τα παιδιά, κάνει και για τις μικρές ηλικίες. Όχι απλά κάνει, επιβάλλεται. Επιβάλλεται τα παιδιά να τη χρησιμοποιούν καθημερινά, πολύ δε περισσότερο τώρα, που μετά τα 5 τους, ακόμα καλύτερα, πολύ δε περισσότερο τώρα, που οι συναναστροφές στο σχολείο, το μπες βγες στο σπίτι με τα φροντιστήρια και όλα αυτά, τα κάνουν κάπως περισσότερα ευάλωτα και θέλουν να θωρακίσουν το σώμα και την υγεία τους. Σε μικρότερη δοσολογία, 2 μόνο κουταλιές την ημέρα, ενώ για τους ενηλίκους παραμένουμε στη κλασική επίσης δοσολογία, 2 κουταλιές το πρωί, 2 κουταλιές το βράδυ. Σας είπα, αν υπάρχει ένας κίνδυνος από την καινούρια μας πρόταση, αυτός είναι ένας. Να εθιστείτε τόσο πολύ που να μην μπορείτε να βγάλετε αυτές τις συγκεκριμένες συσκευασίες από την ζωή σας πλέον. Όσον αφορά τη γεύση, αλλά και την αποτελεσματικότητα. Από εκχύλισμα λεμονιού και εκχύλισμα φράουλας και όχι χρωστικές, όχι μπογιές, όχι χρωματάκια, όχι κοροϊδία, με άλλα λόγια. Κατοχυρωμένη, πατενταρισμένη διαδικασία, ειδική διαδικασία που εξασφαλίζει αυτά τα εκχυλίσματα με αυτά τα αποτελέσματα. Φροντίζει καλό γι' αυτό. Φροντίζει καλό γι' αυτό. Αρτηριακή πίεση, χολυστερίνη, ζάχαρο, δυσκολιότητα. Η λύση στα προβλήματα του οργανισμού λέγεται Καλόε. Με 99% καθαρή βιολογική αλόη που παράγεται στην ελληνική γη με πάνω από 200 ενεργά συστατικά για δύναμη, ευεξία και ομορφιά. Συμβάλλει στην αποτοξίνωση, στη μείωση της χολυστερίνης, στη ρύθμιση του ζαχάρου, στην καταπολέμηση των πόνων στις αρθρώσεις. Αξιοποιήστε τις ευεργετικές ιδιότητες της αλόης και βοηθήστε τον οργανισμό σας χρησιμοποιώντας καθημερινά Καλόε. Από τότε που χρησιμοποιώ την ελληνική αλόη βέρα, νιώθω ευεξία, δύναμη και πολύ φρεσκάδα. Αν θέλετε να νιώσετε κι εσείς το ίδιο, να παίρνετε καθημερινά την ελληνική αλόη βέρα. Γιατί το μόνο που μας έμεινε είναι η υγεία μας. Ας την προστατέψουμε. Η καθημερινότητά μου είναι πολύ δύσκολη. Τα παιδιά, η δουλειά, να φροντίσω το σπίτι. Κι όμως, παίρνοντας καθημερινά ελληνική αλόη βέρα, αντιμετωπίζω τις δυσκολίες της καθημερινότητας. Ξεκινήστε και εσείς με αλόη βέρα. Θα σας ανταμείψει σίγουρα. Το πρώτο ελληνικό προϊόν γνήσιας αλόης που μπήκε στα σπίτια σας, τώρα και σε 2 νέες, υπέροχες γεύσεις φράουλα ή λεμόνι από φυσικά εκχυλίσματα. Το αγαπήσατε, το προτιμάτε και σας το ανταποδίδουμε με μια μεγάλη προσφορά, κάνοντας τώρα την παραγγελία σας. Τα 2 λίτρα Καλόε μόνο με 45 ευρώ και τα 2 λίτρα φράουλα ή λεμόνι μόνο με 50 ευρώ. Μαζί, μια κρέμα προσώπου με αλόη ή μια αναλγητική κρέμα για τους πόνους, δώρο αξίας 20 ευρώ. Τηλεφωνήστε τώρα. Ένα άλλο άτομο που ακούστηκε σε προηγούμενη εκπομπή και με πιάσαν κυριολεκτικά στο δρόμο άνθρωποι, αλλά και γνωστοί μου, και μου είπανε, Δημήτρη, είναι αληθινή αυτή η ιστορία. Είναι η κυρία Δέσποινα.
Είναι η κυρία Δέσποινα με ένα πρόβλημα με κακοήθεια στο στήθος της, που βγήκε και μέσα από την καρδιά της μας μίλησε για το πρόβλημά της και που πραγματικά φαίνεται πως άγγιξε πολλούς από εσάς. Και μια που μιλάμε για το κατά πόσο η Αλόη πραγματοποιεί αυτά που υπόσχεται, ζήτησα από την κυρία Δέσποινα για άλλα 1-2 λεπτά να βγει εδώ σήμερα μαζί μου, για να ξαναμιλήσουμε. Η κυρία Δέσποινα λοιπόν, η κυρία Δέσποινα που φαίνεται άγγιξε πραγματικά τις καρδιές σας, την έχω στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής γραμμής και το πρώτο πράγμα που θα τη ρωτήσω είναι αν είναι πραγματική η ιστορία της και ποια είναι αυτή, να μας το θυμίσετε και πάλι, να μας θυμίσετε λιγάκι και πάλι την ιστορία σας. Κυρία Δέσποινα, σας καλωσορίζω. Ευχαριστώ. Κύριε Δημήτρη, γεια σας. Όντως, όλη την ιστορία μου που είπα είναι αληθινή. Ξεκίνησα, όπως όλες οι γυναίκες, κάθε χρόνο να κάνω μαστογραφία, υπέρηχο και δυστυχώς διέγνωσα κακοήθεια όγκο στο στήθος μου. Μετά ξεκίνησα όλη τη διαδικασία. Χειρουργείο, χημειοθεραπείες, ακτινοβολίες και όταν πήγα στο γιατρό, αφού τελείωσα πριν τις ακτινοβολίες, τον ογκολόγο μου, τον μίλησα για την Αλόη και μου είπε βεβαίως και πρέπει να πάρεις Αλόη. Και με έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Απλά να θυμίσουμε, κυρία Δέσποινα, πως έχουν περάσει 2 χρόνια και κάτι. Πρόσφατα είχατε και τις τελευταίες εξετάσεις που ήταν πεντακάθαρες, έτσι? Πάρα πολύ καθαρές. Γι' αυτό και το φωνάζω και το λέω και θέλω να το περάσω σε ένα μήνυμα σε όλες τις γυναίκες, κυρίως τις γυναίκες. Θα το πω μέσα από την ψυχή μου. Μην περιμένετε να σας χτυπήσει την πόρτα κάτι κακό όπως εμένα για να χρησιμοποιήσετε Αλόη. Ειλικρινά το λέω μέσα από την ψυχή μου. Πρέπει να την παίρνουμε όλοι προληπτικά για να μας κρατήσει γερούς και υγιείς σε όλη μας τη ζωή. Και πάνω απ' όλα θέλω να ευχαριστήσω την εταιρεία Καλόε που με βοήθησε. Κυρία Δέσποινα, με πολύ λίγα λόγια είπατε το ζουμί, θα το πω πολύ απλά, αυτό που προσπαθούμε, εγώ φωνάζω πιο δυνατά από εσάς μήνες τώρα, αλλά ουσιαστικά με πολύ λίγα λόγια είπατε το νόημα όλης αυτής της προσπάθειάς μας που είναι πρόληψη. Γιατί για να μιλήσω λιγάκι για το δικό σας περιστατικό, δεν σας θεράπευσε η Αλόη, σας θεράπευσε η δικιά σας προνοητικότητα που νωρίς ψαχτήκατε και σας θεράπευσε ο γιατρός σας. Απλά η Αλόη ήρθε αρρωγός σε αυτή την προσπάθεια προκειμένου τα αποτελέσματα να είναι ακόμα καλύτερα. Πρόληψη, αυτή είναι η μαγική λέξη. Κυρία Δέσποινα, χίλια ευχαριστώ για άλλη μια φορά. Σας ευχαριστώ κι εγώ. Να είστε καλά. Γεια σας. Μερικές απαντήσεις στο ερώτημα όλα αυτά που λες εκεί, όλα αυτά που λέτε, είναι αληθινά? Ναι, είναι αληθινά. Και επιτρέψτε μου, πριν περάσω στις προσφορές, στην προσφορά της ημέρας, που με αυτή θα κλείσουμε, γιατί είναι πραγματικά μοναδική και εξαιρετική, να σας πω ότι κρατάμε και κάποια δικά μας, ανεπίσημα αν θέλετε, στατιστικά στοιχεία από τις ερωτήσεις που δεχόμαστε όταν παίρνουμε παραγγελίες σχετικά με το για ποιο λόγο παίρνει κανείς Αλόη. Και διαπιστώσαμε το εξής, ότι περίπου 1 στους 2, περίπου το 50% των ανθρώπων που επικοινωνούν μαζί μας, ο λόγος που θέλουν να δοκιμάσουν, να εντάξουν στη καθημερινότητα και στη ζωή τους την Αλόη είναι ο πόνος. Ο πόνος όπου και αν βρίσκεται, στον αφιένα, στη μέση, στα γόνατα, παντού στο σώμα. Ακόμα και στους μυς μας και παντού όπου αλλού. Επειδή υπάρχει λοιπόν μια σχέση εμπιστοσύνης πλέον μεταξύ μας και ξαναεπικοινωνούμε μαζί σας και μαθαίνουμε κλπ. Σας μεταφέρω, ανεπίσημα επαναλαμβάνω, αλλά δικά μας δεδομένα. 84% των ανθρώπων που δοκίμασαν Αλόη από εμάς, την Αλόη της Καλόε, υπενθυμίζω, έτσι, την Αλόη της Καλόε. Αυτή είναι εδώ. Αυτή είναι εδώ. 84% αναφέρουν μεγάλη βελτίωση. Ένα 7% αναφέρει βελτίωση, επίσης, ότι νιώθω το σώμα μου καλύτερα, είμαι πιο ανάλαφρος, και μόλις ένα 9%
Λιγότερο, 1 στα 11 άτομα αναφέρει ότι δεν διαπίστωσε κάτι ιδιαίτερο όσον αφορά τους πόνους. Επαναλαμβάνω, οι περισσότεροι από αυτούς μας λένε ότι διαπίστωσα διαφορά αλλού. Στο πεπτικό μου, στην άμυνά μου, στις δυνάμεις μου, στην εμφάνισή μου κλπ. Γι' αυτό λοιπόν συστήνουμε ανεπιφύλακτα την αλόη της Καλόε και σήμερα έχετε έναν παραπάνω λόγο, φίλοι μου, κυρίες και κύριοι. Έναν παραπάνω λόγο, γιατί πολύ απλά αυτά τα 2 μπουκάλια, σας παρακαλώ, εδώ, αυτές οι 2 συσκευασίες θα έρθουν στο σπίτι σας όχι με 50 ευρώ όπως λέγαμε μέχρι τώρα, από 70-50, αλλά με 45. Ακόμα φθηνότερα, χωρίς έξοδα αποστολής και εσείς είστε αυτοί που θα διαλέξετε την κρέμα ημέρας προσώπου ή την αναλγητική κρέμα σώματος, μία από τις 2, αξίας περίπου 20 ευρώ. Θα το επαναλάβω για άλλη μία φορά σήμερα, ειλικρινά μιλάω. 45 ευρώ, οι 2 συσκευασίες, δώρο τα έξοδα αποστολής, δώρο μία κρέμα αξίας 20 ευρώ. Ειλικρινά, αν δεν είναι αυτό ευκαιρία, τότε πείτε μου τι είναι. Αλλά αυτό που θα σας κάνει να εκπλαγείτε ακόμη περισσότερο από κάθε άλλη φορά και θα σας βάλει οριστικά μία για πάντα, τελειωτικά θα εντάξει την αλόη στη ζωή σας, είναι αυτό που σας προτείνουμε σήμερα. Φροντίσαμε ως Καλόε, επειδή είπαμε ότι καινοτομούμε και δεν θα σταματήσουμε σε καμιά των περιπτώσεων να σας προτείνουμε καινούργια πράγματα. Είμαστε εδώ και σήμερα ανεπιφύλακτα, με όλη τη δύναμη της ψυχής μας, σας προτείνουμε αυτές τις 2 καινούργιες συσκευασίες. Είναι η μία και μοναδική γνήσια και ανώθευτη ελληνική βιολογικής καλλιέργειας πόσιμη αλόη με περιεκτικότητα 99% τζελ. Αλλά με εκχύλισμα λεμονιού ή φράουλας. Αυτά βέβαια είτε 1 και 1, είτε 2 από το με γεύση λεμόνι, είτε 2 με γεύση φράουλας, 50 ευρώ οι 2 συσκευασίες, έρχονται στο σπίτι σας χωρίς έξοδα αποστολής και βέβαια ισχύει το δωράκι που είπαμε. Εσείς θα το επιλέξετε κρέμα ημέρας προσώπου, αυτή ή αναλγητική κρέμα σώματος. Τώρα που σιγά σιγά χειμωνιάζει και θα χρειαστούν και κάποιες εντριβές για μυϊκές θλάσσεις και άλλου είδους μυοσκελετικά προβλήματα. Η Καλόε είναι μια 100% ελληνική εταιρεία. Κάθε συστατικό που εμπεριέχεται μέσα στα προϊόντα της προέρχεται από την ελληνική μητέρα γη. Μια γη που εμείς φροντίζουμε να γνωρίζουμε καλά ποια είναι. Είμαστε περήφανοι από το πρώτο δευτερόλεπτο της παραγωγής της αλόης, μια που για την αλόη μιλάμε σήμερα, από το πρώτο δευτερόλεπτο που θα μπει στο χωράφι έως και το τελικό στάδιο επεξεργασίας, είμαστε περήφανοι για τις άριστες συνθήκες που ακολουθούμε. Άρα είμαστε και σίγουροι για το τελικό αποτέλεσμα, το άριστο, εκπληκτικό, μοναδικό τελικό αποτέλεσμα που χαρακτηρίζει την Καλόε. Με μία λέξη, ποιότητα, ποιοτικό αποτέλεσμα. Την ελληνική αλόη την συλλέγουμε από διάφορες περιοχές της Νότιας Ελλάδας, όπως είναι το Ηράκλειο, τα Χανιά, το Ρέθυμνο, αλλά και από άλλες περιοχές της Κρήτης. Επίσης από την Κο, τη Ρόδο, από ολόκληρη την Πελοπόννησο. Η εταιρεία Καλόε δίνει την δυνατότητα στους αγρότες και κυρίως στους νέους να ασχολούνται με την καλλιέργεια του μαγικού φυτού της αλόης στην ελληνική γη. Γεια σας, είμαι ο Μανώλης Σταυρακάκης, είμαι καλλιεργητής της Γούβες Ηρακλείου που παράγουμε την κρητική βιολογική αλόη και ευχαριστούμε την εταιρεία Καλόε που απορροφά όλη την παραγωγή μας. Είμαι περήφανη που σαν γυναίκα ασχολούμαι με την καλλιέργεια της αλόε και ειδικότερα που συνεργαζόμαστε με την Καλόε. Αυτός είναι ο τρόπος φύτευσης μιας αλόης. Η αλόη θα μας αποδώσει τα πρώτα της φύλλα μετά από 2 χρόνια. Μέχρι τότε νερό και ήλιος. Θέλω να ευχαριστήσω πολύ την εταιρεία Καλόε που μας έδωσε τη δυνατότητα σε εμάς τους νέους ανθρώπους να ασχοληθούμε με το φυτό αλόη. Είμαι εκπρόσωπος των καλλιεργητών αλόης από τη Νότια Ελλάδα. Θέλω να ευχαριστήσω την εταιρεία Καλόε που μας απορροφά την παραγωγή μας και έχει κάνει γνωστή την αλόη σε όλη την Ελλάδα. Προτείνω σε όλους τους Έλληνες να τη δοκιμάσετε και να την κάνετε καθημερινή σας συνήθεια. Η καλλιέργειά της είναι βιολογική και διαθέτει όλες τις απαραίτητες πιστοποιήσεις. Από την εμφύτευση, τη συγκομιδή, τον ποιοτικό έλεγχο του φυτού από ειδικούς επιστήμονες στις εγκαταστάσεις μας, όπου τηρούνται όλες οι απαραίτητες πιστοποιήσεις. Έχετε δει, ή ενδεχομένως όχι κάποιοι καινούργοι,
ένα τεστάκι που έχουμε πραγματοποιήσει πολλές φορές στο παρελθόν κατά καιρούς. Το τεστάκι αυτό έχει ως σκοπό να μας αποδείξει, και το πράττει πολύ χαρακτηριστικά θα έλεγα, πώς καθαρίζει το σώμα μας από τις διάφορες τοξίνες, από όπου και αν προέρχονται αυτές, φάρμακα, διατροφές, ακτινοβολίες κλπ. Του περιβάλλοντος, πώς καθαρίζει το σώμα μας. Αυτό είναι που έχουμε επαναλάβει πολλές φορές μέχρι τώρα με την κλασική σε εισαγωγικά, όπως τη χαρακτήρισα και προηγουμένως, αλόη, την γνήσια ελληνική βιολογικής καλλιέργειας αλόη. Έβαλα σε ένα ποτήρι με καθαρό νερό ιώδιο. Και κοιτάξτε, μόλις με μία κουταλιά καθαρής αλόης, πώς καθάρισε. Κάποιος λοιπόν τώρα θα έρθει και θα μου πει, εντάξει, σήμερα μας προτείνεται και με εκχύλισμα λεμονιού, σήμερα μας προτείνεται και με εκχύλισμα φράουλας. Εδώ μπροστά στα μάτια σας, χωρίς διακοπές, ιώδιο, αρκετή ποσότητα, σε ένα, επαναλαμβάνω, ποτήρι με καθαρό νερό. Αυτό εδώ το μπουκάλι που κρατώ στα χέρια μου με εκχύλισμα λεμονιού είναι και αυτό με περιεκτικότητα 99% τζελ αλόης. Γνήσιος, ανώθευτος χυμός ελληνικής βιολογικής αλόης. Άρα δεν στερείται σε τίποτα καμιάς εκ των ευεργετικών αποτελεσμάτων στο σώμα μας, στη ψυχή μας αλλά και στην εμφάνισή μας αποτελεσμάτων. Μία μόλις κουταλιά, όπως έκανα και πριν. Κοιτάξτε. Εξίσου καλό αποτέλεσμα. Θα βάλω λίγο ακόμα. Ο λόγος που εδώ βλέπετε ότι δεν γίνεται αμέσως πεντακάθαρο είναι ακριβώς εξαιτίας του εκχυλίσματος λεμονιού που περιέχει, γι' αυτό και παραμένει κάπως κίτρινο. Ιώδη όμως βλέπετε? Όχι, δεν βλέπετε. Πάμε λοιπόν και στο τελευταίο μας ποτήρι γεμάτο με καθαρό νερό. Προσθέτουμε ιώδιο. Και η καινούργια μας πρόταση. Τζελ αλόης με εκχύλισμα φράουλας. Κοιτάξτε, μία μόλις κουταλιά. Μια ήπια κοκκινίλα που έχει να κάνει ακριβώς λόγω του εκχυλίσματος φράουλας. Έχετε όμως να πείτε κάτι? Έτσι ακριβώς καθαρίζει το σώμα μας. Από αυτό το πράγμα που μόλις είδατε μπροστά στα μάτια σας να πραγματοποιείτε, βγάζουμε δύο συμπεράσματα χωρίς κανέναν ενδιασμό. Πρώτον, ότι η αλόη μας καθαρίζει και μας αποτοξινώνει, διώχνει τις σκουριές με άλλα λόγια από το σώμα μας, αλλά επίσης και ότι οι καινούργιες προτάσεις της Καλόε, η αλόη με εκχύλισμα φράουλας και εκχύλισμα λεμονιού, έχουν εξίσου εντυπωσιακά μοναδικά αποτελέσματα. Καθαρίζουν, αποτοξινώνουν το σώμα μας, χαρίζοντας υγεία, διάθεση και εμφάνιση. Όπου υπάρχει λοιπόν η υπογραφή της Καλόε, απλά εμπιστευτείτε. Και για σήμερα, επειδή αυτά τα δύο καινούργια προϊόντα που σας προτείνουμε πραγματικά θα μπουν στη ζωή σας, θα αγαπηθούν ακόμη πιο πολύ από την κλασική αλόη και ήρθαν εδώ και αυτά για να μείνουν, σήμερα, επειδή τα αποτελέσματα που θα δείτε στο σώμα σας θα είναι εκπληκτικά, τηλεφωνήστε τώρα. Πράξτε το, είναι για το καλό σας. 2 συσκευασίες, θα πάρω μία και μία, 2 συσκευασίες από 70-50 ευρώ. Μπορείτε να πάρετε 2 συσκευασίες με γεύση φράουλα από την αρχή ή 2 με γεύση λεμόνι ή να επιλέξετε μία και μία. Θα συνονοηθείτε στο τηλεφωνικό κέντρο. Δώρο τα έξοδα αποστολής. Από 70-50 ευρώ χωρίς έξοδα αποστολής και με το δωράκι σας που είπαμε. Κρέμα ημέρας προσώπου ή αναλγητική κρέμα σώματος. Όλα αυτά με ένα τηλεφώνημα στην πόρτα σας, στο νούμερο που βλέπετε στις οθόνες σας. Θέλετε, επειδή μας το ζητήσατε, τώρα κατά τη διάρκεια της εκπομπής μάλιστα, θέλετε έναν τέτοιο συνδυασμό για παράδειγμα? Ή αυτόν τον συνδυασμό? Πολύ απλά 47,5 ευρώ. 47,5. Ισχύουν τα έξοδα αποστολής δωρεάν, ισχύει η προσφορά. Και θέλετε, που γιατί να μην δεν το κάνετε, θέλετε να συνεχίσετε εσείς που τη μάθατε, την εμπιστευθήκατε, την αγαπήσατε
και την έχετε εντάξει στην καθημερινότητα και τη ζωή σας να συνεχίσετε με τη κλασική γεύση της αλόης, με το κλασικό προϊόν της Καλόε. 45 ευρώ σήμερα. Η πιο φθηνή τιμή από τη μέρα που γνωριστήκαμε. Η πιο φθηνή τιμή. Να η ευκαιρία. Ισχύουν τα έξοδα αποστολής, ισχύει και το δωράκι σας. Έτσι για να σας βγάλουμε από τον κόπο, πραγματικά να μπαίνετε στον πειρασμό, να κάνετε λανθασμένες κινήσεις. Αλόι εδώ, αλόι εκεί, αλόι παραπέρα τον τελευταίο καιρό. Όλος ο κόσμος πουλάει αλόι. Εμείς όμως είμαστε μακριά από τις ετικέτες, από τα μπουκάλια, που επειδή φαίνεται είμαστε καλόγουστοι, κάποιοι προσπαθούν να μας αντιγράψουν. Όχι απλά αντιγραφή ρε παιδιά, αυτό είναι... ξεπερνάει τα όρια, έτσι μέχρι και το λογότυπο μας έχουν αντιγράψει, αλλά εμείς κοιτάμε και εγγυόμαστε για το περιεχόμενο. Γιατί, κακά τα ψέματα, το περιεχόμενο είναι αυτό που θα ευεργετήσει ή όχι το σώμα μας. Αρτηριακή πίεση, χολυστερίνη, ζάχαρο, δυσκολιότητα. Η λύση στα προβλήματα του οργανισμού λέγεται Καλόε. Με 99% καθαρή βιολογική αλόη που παράγεται στην ελληνική γη με πάνω από 200 ενεργά συστατικά για δύναμη, ευεξία και ομορφιά. Συμβάλλει στην αποτοξίνωση, στη μείωση της χολυστερίνης, στη ρύθμιση του ζαχάρου, στην καταπολέμηση των πόνων στις αρθρώσεις. Αξιοποιήστε τις ευεργετικές ιδιότητες της αλόης και βοηθήστε τον οργανισμό σας χρησιμοποιώντας καθημερινά Καλόε. Από τότε που χρησιμοποιώ την ελληνική αλόη βέρα, νιώθω ευεξία, δύναμη και πολύ φρεσκάδα. Αν θέλετε να νιώσετε κι εσείς το ίδιο, να παίρνετε καθημερινά την ελληνική αλόη βέρα. Γιατί το μόνο που μας έμεινε είναι η υγεία μας. Ας την προστατέψουμε. Η καθημερινότητά μου είναι πολύ δύσκολη. Τα παιδιά, η δουλειά, να φροντίσω το σπίτι. Κι όμως, παίρνοντας καθημερινά ελληνική αλόη βέρα, αντιμετωπίζω τις δυσκολίες της καθημερινότητας. Ξεκινήστε και εσείς με αλόη βέρα. Θα σας ανταμείψει σίγουρα. Το πρώτο ελληνικό προϊόν γνήσιας αλόης που μπήκε στα σπίτια σας, τώρα και σε 2 νέες, υπέροχες γεύσεις φράουλα ή λεμόνι από φυσικά εκχυλίσματα. Το αγαπήσατε, το προτιμάτε και σας το ανταποδίδουμε με μια μεγάλη προσφορά, κάνοντας τώρα την παραγγελία σας. Τα 2 λίτρα Καλόε μόνο με 45 ευρώ και τα 2 λίτρα φράουλα ή λεμόνι μόνο με 50 ευρώ. Μαζί, μια κρέμα προσώπου με αλόη ή μια αναλγητική κρέμα για τους πόνους, δώρο αξίας 20 ευρώ. Τηλεφωνήστε τώρα. Και κάτι ακόμα βέβαια, και αυτό επίσης με ενημερώνουν ότι δεχόμαστε ερωτήσεις σχετικές. Το λέγαμε το πρώτο καιρό και μετά κάπου το παραμελήσαμε, το ξεχάσαμε, το αφήσαμε. Κοντά σε όλα τα άλλα ευεργετικά αποτελέσματα που έχει η αλόη στο σώμα μας και όχι μόνο, μη σας κουράζω, μην επαναλαμβάνομαι πολύ. Μας ρωτούσατε και σας απαντούσαμε ότι ναι, λειτουργεί ευεργετικά και στη διάθεσή μας και κατ' επέκταση και στην σεξουαλική μας διάθεση. Δίνει μια επιθυμία που φθήνει στις ημέρες μας, δίνει μια δύναμη μεγαλύτερη και μια διάθεση για να έχουμε, για να παρατείνουμε, για να συνεχίσουμε να έχουμε σεξουαλική ζωή, παρά τα όσα τριγύρω συμβαίνουν. Έτσι, αλόη της Καλόε, η μοναδική, καθαρή, κυριολεκτικά και μεταφορικά πρόταση για να εντάξετε την αλόη στη ζωή σας σε όλη την χώρα. Η μοναδική καθαρή πρόταση και ας με κατηγορήσουν κάποιοι, δεν με ενδιαφέρει. Εμείς είμαστε εδώ και κινούμαστε πάνω σε ένα τρίπτυχο. Ποιότητα, αποτελεσματικότητα, αξιοπιστία. Αν δεν κερδίσεις την αξιοπιστία του άλλου, που την κερδίζεις μέσα από την ποιότητα και την αποτελεσματικότητά σου, δεν έχεις κερδίσει τίποτα. Είσαι κάτι το εφήμερο. Και εμείς, η Καλόε, ήρθε εδώ για να μείνει. Το αποδεικνύουμε. Μεγαλώνουμε, επεκτηνόμαστε, δημιουργούμε καινούριους κωδικούς, καινούργια προϊόντα, βγαίνουμε, σας κοιτάμε στα μάτια και σας τα προτείνουμε. Και εσείς είστε αυτοί που με την αγκαλιά σας απλά μας επιβεβαιώνετε. Τηλεφωνήστε τώρα στο κλείσιμο της εκπομπής. Μην χάσετε αυτήν την ευκαιρία. Κυριολεκτικά, δοκιμάστε αυτές τις μοναδικές καινούργιες δημιουργίες που φτιάξαμε για σας. Εμείς τις δοκιμάσαμε,
είδατε και εμένα προηγουμένως να τις δοκιμάζω εδώ ζωντανά στο στούντιο και πραγματικά είναι εθιστικές, χρησιμοποιώ την ίδια λέξη και πάλι με την καλή έννοια. Θα τις λατρέψετε, θα το έχετε στο ψυγείο και είναι και για τα παιδιά, για τους μεγάλους, για τον μπαμπά, για τη μαμά, για όλη την οικογένεια. Γιατί η Καλόε είναι μια οικογενειακή εταιρεία και απευθύνεται σε κάθε ελληνική οικογένεια με ένα και μόνο σκοπό. Να προσφέρει περισσότερα από αυτά που δίνει. 45 ευρώ πλέον. Η κλασική, όπως τη βάφτισα σήμερα, πάνω στη ρήμη του λόγου μου. Η κλασική αλόη. Η μία και μοναδική γνήσια ανώθευτη βιολογικής καλλιέργειας 99% τζελ αλόη της Καλόε. Από 50-45, 70 είναι η αρχική τιμή, 35 η μία. Μέχρι και πριν από λίγες ημέρες τις δίναμε 50 ευρώ, 45 για σας που επιμένετε, που θέλετε την κλασική γεύση. Δώρο τα έξοδα αποστολής και διαλέγετε ανάμεσα στην αναλγητική κρέμα σώματος ή την κρέμα ημέρας προσώπου, ένα δώρο αξίας περίπου 20 ευρώ που έρχεται στο σπίτι σας μέσα στην ίδια παραγγελία. Σήμερα όμως αυτό που πράττουμε, αυτό που σας ζητούμε να κάνετε τώρα, σημειώστε το νούμερο αυτό, θέλετε να το σκεφτείτε, δεν θέλετε να τηλεφωνήσετε τώρα, κάντε το και αύριο το πρωί, εμείς εκεί θα είμαστε. Σημειώστε το νούμερο αυτό που βλέπετε στις οθόνες σας. Ακόμα καλύτερα για σας, κάντε το τώρα. Σήμερα λοιπόν η Καλόε δημιούργησε και σας προτείνει ανεπιφύλακτα με το χέρι στην καρδιά να εντάξετε και εσείς που το έχετε ήδη πράξει, αλλά πολύ περισσότερο εσείς που δεν μας έχετε δοκιμάσει, να εντάξετε στη ζωή σας, στην καθημερινότητά σας, την αλόη έτσι όπως τη ξέρουμε. Την αλόη έτσι όπως την υπογράφει και τη φέρνει στην πόρτα σας, στο σπίτι σας, έτσι όπως την έχει βάλει μέσα σε κάθε ελληνικό σπίτι η Καλόε. Την ίδια αλόη, απλά με μια μικρή διαφορά. Με εκχύλισμα λεμονιού και με εκχύλισμα φράουλας. Είτε ένα και ένα, είτε σε αυτό το συνδυασμό. 50 ευρώ. 50 ευρώ, χωρίς έξοδα αποστολής, από 70-50, χωρίς έξοδα αποστολής και βέβαια ισχύει η ίδια προσφορά. Εσείς είστε αυτοί που θα διαλέξετε μία από τις δύο κρέμες. Την αναλγητική κρέμα σώματος ή την κρέμα ημέρας προσώπου. Φίλοι μου, οι εποχές είναι δύσκολες και οι επιλογές μας δεν πρέπει να είναι λανθασμένες. Αν αποφασίσετε αυτή τη στιγμή να βελτιώσετε παραμέτρους της ζωής σας όσον αφορά το πώς νιώθετε, πώς αισθάνεστε αλλά και το πώς δείχνετε, αν αποφασίσετε αυτή τη στιγμή να μας εντάξετε στη ζωή σας, εμείς σας εγγυόμαστε, σας υπογράφουμε ότι δεν θα το μετανιώσετε. Και είναι ένα κόστος που αξίζει να πάρει κανείς. Χωρίς υπερβολές, χωρίς φανφάρες, η Καλόε ήρθε εδώ για να δημιουργεί μοναδικής ποιότητας και αποτελεσματικότητας προϊόντα. Και είναι και η μοναδική από ό,τι ξέρω που δεν δειλιάζει να βγαίνει και να σας κοιτάει στα μάτια όταν σας λέει αγοράστε, προτιμήστε. Κλείνουμε για σήμερα. Ευχαριστώ για άλλη μία φορά για την όμορφη παρέα σας. Είστε πάντα καταπληκτικοί, πάντα ιδιαίτερα ζεστοί. Πρέπει όμως να σας πω κάτι μέσα από την καρδιά μου. Σήμερα, ερχόμενος εδώ, κατά τη διάρκεια αυτής της παρουσίασης, σας έλεγα προηγουμένως ότι εγώ παραμένω φανατικός και λάτρης της κλασικής γεύσης της αλόης. Δοκιμάζοντας όμως εδώ, ανοίγοντας το προηγουμένως, μου ήρθε η μυρωδιά λεμονιού στην μύτη, δοκιμάζοντας τη συγκεκριμένη γεύση λεμόνι, με εκχύλισμα λεμονιού, εντυπωσιάστηκα πραγματικά και σας μιλώ ειλικρινά, χωρίς υπερβολές και χωρίς πολλά άλλα. Θα ήθελα λοιπόν σήμερα να σας πω ότι εγώ θα συνεχίσω με αυτή τη γεύση και θα σας μιλήσω σε μια επόμενη εκπομπή για τις διαφορές που είδα στο σώμα μου και θα ήθελα πραγματικά, πριν σας ευχαριστήσω, να σας αποχαιρετήσω πολύ απλά, πίνοντας στην υγειά σας. Ευχαριστώ για την όμορφη παρέα σας. Τώρα σας αποχαιρετώ. Να είστε καλά. Γεια και χαρά, πάντα με υγεία. Πραγματικά εξαιρετικό.